Πόσοι από εμάς δεν αφήσαμε το φως ανοιχτό δίχως να βρισκόμαστε στο δωμάτιο? Στην εποχή μας, το ηλεκτρικό ρεύμα το θεωρούμε καθημερινό αγαθό. Όπως ο ήλιος ανατελεί κάθε μέρα, έτσι πιστεύουμε πως ο ηλεκτρισμός απλά υπάρχει. Η ηλεκτρική ενέργεια φαίνεται μια εύκολη υπόθεση. Πατάς ένα κουμπί και αμέσως έχεις ρεύμα. Λες και είναι κρυμμένο μέσα στην πρίζα. Είναι όμως έτσι? Μία ματιά έξω από το παράθυρο μας θυμίζει ότι από κάπου έρχεται. Ταξιδεύει μέσα από τα καλώδια στις κολόνες της ΔΕΗ. Αν ακολουθήσουμε τα καλώδια αυτά, ίσως βρούμε από πού προέρχεται. Στην Ελλάδα, το μεγαλύτερο μέρος της ηλεκτρικής ενέργειας παράγεται στη Δυτική Μακεδονία. 6 στα 10 σπίτια ηλεκτροδοτούνται από εργοστάσια ηλεκτρισμού που βρίσκονται εδώ. Η Δυτική Μακεδονία είναι η ενεργειακή καρδιά της χώρας μας. Ας πάμε λοιπόν να δούμε με ποιον τρόπο παράγεται αυτή η ηλεκτρική ενέργεια που τη θεωρούμε τόσο δεδομένη. Στη Δυτική Μακεδονία υπάρχει σε μεγάλη ποσότητα ένα είδος κάρβουνου που λέγεται λιγνίτης. Σκάβοντας με ειδικές μηχανές το βγάζουμε από το έδαφος. Κάποιες από τις μηχανές αυτές είναι ψηλότερες από μια 18όροφη πολυκατοικία και ζυγίζουν περισσότερο από 5.000 αυτοκίνητα. Αφού βγάλουμε το λιγνίτη από το έδαφος, το μεταφέρουμε σε εργοστάσια παραγωγής ενέργειας πάνω σε ειδικούς διαδρόμους που λέγονται τενιόδρομοι. Σε όλη τη Δυτική Μακεδονία οι τενιόδρομοι έχουν συνολικό μήκος 270 χιλιόμετρα. Η απόσταση αυτή είναι 1,5 φορά από τη Φλόρινα ως τη Θεσσαλονίκη. Όταν ο λιγνίτης φτάσει στο εργοστάσιο, ξεκινάει η διαδικασία παραγωγής ενέργειας. Στην αρχή πάει στον καυστήρα και καίγεται. Από την καύση του παράγεται καπνός που φεύγει από τις ψηλές καμινάδες του εργοστασίου. Ο καυστήρας παράγει θερμότητα και ζεσταίνει μια μεγάλη δεξαμενή με νερό που ονομάζεται λέβητας. Το νερό που ζεσταίνεται μέσα στο λέβητα γίνεται ατμός. Ο ατμός φεύγει από το λέβητα με μεγάλη πίεση και πηγαίνει στο στρόβιλο. Ο στρόβιλος έχει μεγάλα πτερίγια όπως αυτά του ανεμόμυλου, τα οποία πιεζόμενα από τον ατμό γυρνάνε με ταχύτητα. Τα πτερίγια με τη σειρά τους μεταδίδουν την κίνηση σε ένα μαγνήτη, ο οποίος παράγει το ηλεκτρικό ρεύμα. Ο μαγνήτης αυτός είναι μέρος της μηχανής που ονομάζουμε ηλεκτρογεννήτρια. Τέλος, ο ατμός χωρίζεται σε δύο μέρη. Ένα μέρος του διοχετεύεται μέσα από ένα δίκτυο σωληνώσεων στις γύρω πόλεις και χωριά για να τα θερμάνει. Αυτή η διαδικασία λέγεται τηλεθέρμανση. Ο υπόλοιπος ατμός κρυώνει, γίνεται νερό και επιστρέφει στο λέβητα για να ξαναζεσταθεί. Για την ψήξη του ατμού ψεκάζεται νερό πάνω στους σωλήνες που τον μεταφέρουν. Το νερό εξατμίζεται και αποβάλλεται μέσα από τις χαρακτηριστικά μεγάλες και χοντρές καμινάδες που φαίνεται σαν να δημιουργούν τα σύννεφα. Καύση, ατμός, στρόβιλος, ηλεκτρογεννήτρια, ρεύμα. Αφού το ρεύμα παραχθεί στο εργοστάσιο, μεταφέρεται σε όλη την Ελλάδα με καλώδια τα οποία βρίσκονται πάνω σε ψηλές κολόνες που λέγονται πυλώνες. Μέσα από αυτές φτάνει και στα σπίτια μας.